Κυρίες και κύριοι, σήμερα θα δούμε το δεύτερο μέρος του αφιερώματός μας στις εναλλακτικές καλλιέργειες που αποδίδουν μεγάλα κέρδη. Η τρούφα είναι ένα σπάνιο είδος υπόγειο μανιταριού που συμβιώνει στις ρίζες κάποιων δέντρων. Τα τελευταία χρόνια έγινε περιζήτητο από τους καλοφαγάδες όλου του κόσμου, όχι μόνο επειδή έχει γαστρονομικές, αλλά και αφροδισιακές ιδιότητες. Η αξία της τρούφας κυμαίνεται από 300 έως 1.300 ευρώ το κιλό, ανάλογα με την ποικιλία της. Αυτή τη στιγμή η παραγωγή καλύπτει μόνο το 5% της παγκόσμιας ζήτησης, γι' αυτό και στην Ελλάδα ορισμένοι άρχισαν να καλλιεργούν τρούφα. Ψάξε. Μπράβο. Βρισκόμαστε έξω από το χωριό Διαρακώνα του Δήμου Παιωνίας. Έχουμε εγκαταστήσει εδώ πέρα μαζί με τον σύμβουλό μου μια καλλιέργεια τρούφας. Έχουν μπει δύο ποικιλίες. Τα δέντρα είναι μολυσμένα με τον μύκητα Για να βγει αυτή η υπόγεια τρούφα. Για να βγει η υπόγεια τρούφα, ναι. Και είμαστε στον τρίτο χρόνο. Αυτά τα δέντρα δηλαδή είναι 3 ετών. 3 ετών δέντρα, τα οποία φυτεύτηκαν δεντρίλια 2 μηνών, παραπάνω δεν ήταν. Και πότε θα αρχίσετε να παίρνετε τρούφα από αυτό το χωράφι? Περιμένουμε σε μια τετραετία περίπου να αρχίσει να μας δίνει καρπό, ο οποίος θα είναι αξιόλογος, σαν εμπορική αξία. Πώς σας στήχησε αυτή η καλλιέργεια και πότε θα κάνετε απέσβεση? Στήχησε περίπου 1.100 ευρώ το στρέμμα. Το υπολόγισα, μαζί με την περίφραξη, με το σκυλί, το πρώτο που είχα αγοράσει, το οποίο δυστυχώς το χάσαμε. Η επένδυση πιστεύω ότι θα αποσβεστεί το πρώτο χρόνο. Με το που θα δώσει παραγωγή? Με το που θα δώσει παραγωγή. Είναι ελάχιστη η παραγωγή αυτή. Η τιμή της τρούφας πρώτα απ' όλα έχει να κάνει με τη σπανιότητά της. Τα πολύ ακριβά είδη είναι και τα πιο σπάνια και έχουν βέβαια και το πιο ευχάριστο άρωμα. Η πολύ ακριβή μανιά του έχει ένα άρωμα, δεν θυμίζει τίποτα άλλο, αλλάζει τελείως, χρησιμοποιείται σαν καρύκευμα και αλλάζει τελείως το φαγητό στο οποίο προστίθεται. Εκτός αυτού, οι τρούφες είναι πάρα πολύ πρωτεϊνούχες, ανεξάρτητα από το είδος, είναι πάρα πολύ θρεπτικές, έχουν πολλές φαρμακευτικές ιδιότητες, ρυθμιστής της χολυστερόλης, του ζαχάρου και θεωρείται πλήρης τροφή. Η Ελλάδα και ειδικά τα ημιορεινά εδάφη είναι κατά το πλήστον κατάλληλα για την τρούφα. Πόσο έχουμε δει και με τα παιδιά, βλέπουμε ότι μπορεί ο Έλληνας να το κάνει. Έχει τη δυνατότητα. Με λίγο προσοχή να δούμε τις ποικιλίες που πρέπει να βάλει, γιατί δεν πάει κάθε ποικιλία σε κάθε έδαφος. Είναι μια πολύ καλή καλλιέργεια με προοπτική μπροστά και για τον Έλληνα αγρότη. Εδώ σε αυτό το κτήμα έχουμε φυτέψει 2 είδη βελανιδιάς, έχουμε φυτέψει κάρπινο και κάποια πουρνάρια. Τα δέντρα είναι 3,5 χρονών περίπου και λέμε ότι σε αυτή την περίοδο, δηλαδή αυτά τα 3,5-4 χρόνια μέχρι και 5 χρόνια, θα έχουμε το πρώτο ξεκίνημα, τα πρώτα δείγματα. Πιστεύουμε ότι σήμερα κάποια κομμάτια πιθανόν να βγάλουμε. Γι' αυτό λοιπόν σήμερα θα ξεκινήσουμε να κοιτάξουμε εδώ στην καλλιέργεια του Μιχάλη κάποια κομμάτια τρούφας τα οποία θα βγάλουμε και χρησιμοποιώντας τα ειδικά εκπαιδευμένα σκυλιά, τα οποία μπορεί να είναι διαφόρων ειδών ράτσες, όπως είναι το λαμπραντόρ, το γκριφόν, το επάνιελ μπρετόν, το σέτερ. Είναι σκυλιά τα οποία η εκπαίδευσή τους είναι σχετικά δύσκολη, χρειάζεται μεγάλη υπομονή και είναι ο μόνος τρόπος για να μπορέσουμε να βγάλουμε το υπόγειο μανιτάρι από το έδαφος. Δεν βγάζει κάποιο σημάδι επάνω,
οπότε ο μόνος τρόπος ανίχνευσης είναι ο σκύλος. Μπράβο την Νουτέλα! Κάθε χρόνο στην Ελλάδα καταναλώνουμε 11.000 τόνους μανιταριών, από τα οποία παράγουμε μόλις το 1/4. Η παραγωγή τρούφας είναι ελάχιστη, γιατί άρχισε να καλλιεργείται πριν από λίγα χρόνια. Αυτή τη στιγμή βλέπετε έχει σκάψει. Θα βγάλει την τρούφα και θα μου τη φέρει. Μπράβο την Νουτέλα! Μπράβο το κορίτσι μου! Κάθε φορά που μας φέρνει κάποια τρούφα, σαν ανταμοιβή, του δίνουμε την επιβράβευσή του. Δέστε, σκάβει πάλι. Μπράβο το κορίτσι μου! Μπράβο την Νουτέλα! Ωραίο κομμάτι. Έλα. Είναι η καλοκαιρινή τρούφα, όπως βλέπετε, παρόλο που είναι και μικρά τα δεντρίλια, υπάρχει μέσα, σημαίνει ότι όλα πάνε καλά στην καλλιέργεια. Καλό είναι να μην μαζέψουμε όλη την παραγωγή. Δηλαδή αυτό που προτείνουμε μετά τον 4ο-5ο χρόνο, ας πούμε μέχρι τον 7ο-8ο, ο καλλιεργητής να τρώει μόνο αυτός και η οικογένειά του. Δηλαδή λίγα κομμάτια να βγαίνουν μέσα από την καλλιέργεια. Το 70% ας πούμε της τρούφας να το αφήνουμε μέσα να σαπίζει, να απλώνει τα σπόρια του, γιατί τα δεντράκια, όπως τα βλέπετε, τα δεντρίλια είναι μικρά, σαπίζει, δεν χαλάει, αφήνει τα σπόρια και πολλαπλασιάζεται στο επόμενο ριζικό σύστημα. Με την ελάχιστη τιμή που μπορούμε να πούμε αυτή τη στιγμή στην αγορά, αυτή η ποικιλία που έχουμε, που είμαστε αυτή τη στιγμή, είναι γύρω στα 300 ευρώ το κιλό. Το καλό με την ποικιλία αυτή είναι ότι δίνει μεγάλη απόδοση. Δίνει πολύ τρούφα. Και ισοφαρίζει την άλλη ποικιλία που έχουμε από την άλλη πλευρά, η οποία έχει από 1000, 1200 και ανάλογα τη χρονιά για τη ζήτηση που υπάρχει, την ποιότητα που βγάζεις. Αλλά δίνει λιγότερη τρούφα, σαν ποσότητα. Η τρούφα είναι άγνωστη στους περισσότερους Έλληνες παρά το γεγονός ότι αυτοφύεται σε αρκετές περιοχές. Τα τελευταία χρόνια όμως προϊόντα τρούφας κυκλοφορούν και στην ελληνική αγορά. Εδώ βλέπουμε το πιο γνωστό προϊόν της τρούφας παράγωγο, που είναι το λάδι, λάδι λευκής και μαύρης τρούφας. Από τα δύο πιο ακριβά είδη, είναι εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο με εκχύλισμα τρούφας. Με 2-3 σταγόνες αρωματίζουμε οποιοδήποτε φαγητό, πάρα πολύ εύχριστο και πάρα πολύ γνωστό πια στην αγορά. Μετά υπάρχουν οι ίδιες οι τρούφες ολόκληρες, σε λάδι, συντηρημένες με βιολογικό τρόπο, τρούφα ψιλοκομμένη, σάλτσες τρούφας και πατέ, κυρίως για πάστα, για αυγά, γενικώς για να αρωματίσουν οποιοδήποτε πιάτο, μπαχαρικά με τρούφα όπως σαλάτι με τρούφα, βούτυρο με τρούφα, σκευάσματα που το κάνουν λίγο πιο εύκολο στη μαγείρισα, χωρίς να χρειάζεται να φτάσει στο χέρι της το φρέσκο και να το συντηρήσει για πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Αυτός είναι ο Boss, ο οποίος ψάχνει λίγο διαφορετικά, γιατί έχει εκπαιδευτεί για ένα από τα είδη που είναι αρκετά ακριβό και σκάβει με τέτοιο τρόπο πολύ προσεκτικά προκειμένου να μην τραυματίσει την τρούφα, γιατί εκεί κάθε γραμμάριο έχει αξία. Και σκάβει κατ' επέκταση όλες τις τρούφες με αυτόν τον τρόπο, πολύ συστηματικά, και πάω εγώ και τη βγάζω, απλά μου δείχνει που είναι. Άιτε. Και περιμένω. Σχετικά μεγάλο. Μπράβος. Και κροκέτα, γιατί έτσι πρέπει. Τα μικρά κομμάτια έχουν μικρότερη αξία, τα μεσαία λίγο καλύτερη και τα πολύ μεγάλα
πάνε πια μεμονωμένα. Δηλαδή χτυπιούνται ξεχωριστά λόγω της σπανιότητάς τους. Δηλαδή ένα κομμάτι άνω των 300 γραμμαρίων μπορεί να πιάσει μόνο το 300 ευρώ. Και αυτό είναι ένα καλό κομμάτι. Το σκυλί έχει την ιδιότητα να του μυρίζει ακριβώς όταν είναι στο πικ της ορίμανσής του. Όταν είναι ανώριμο μπορεί να σκάψει λίγο και να το ξεπεράσει. Τα πολύ όρημα δεν τα σκάβει που έχουν σαπίσει. Οι φροντίδες είναι πολύ απλές. Εάν υπάρχει, όπως στο δικό μου το χωράφι, μεγάλο πρόβλημα με χόρτα, το μόνο που μπορεί να κάνει, να πρέπει να κάνει, είναι 1-2 φορές το χρόνο να κόψει τα χόρτα. Τίποτα άλλο. Η αυξανόμενη ζήτηση σε συνδυασμό με τη μικρή παραγωγή παγκοσμίως διατηρούν τις τιμές της τρούφας σε εξαιρετικά υψηλά επίπεδα. Γι' αυτό το λόγο αρκετοί παραγωγοί ενδιαφέρονται να την καλλιεργήσουν. Συμφέρει 100%. Δεν νομίζω ότι μπορεί να συγκριθεί με κάποιο άλλο είδος. Το μειονέκτημα που είναι λίγο ανασταλτικό για τους αγρότες είναι η αναμονή που έχει. Αλλά όλα τα καρποφόρα έχουν την αναμονή αυτή που είναι αναγκαία προκειμένου να πάρουμε την παραγωγή στο πικ της. Κατά τα άλλα δεν μπορεί να συγκριθεί. Τα οικονομικά στοιχεία για την τρούφα δεν μπορεί να συγκριθούν με κανένα άλλο είδος. Είναι πολύ πιο αποδοτικό, έχει πολύ λίγα μεροκάματα, δεν είναι καν ανάγκη να είναι κάποιος αγρότης, με την έννοια του να έχει μηχανήματα βαριά, είναι εύκολη δουλειά δηλαδή. Προτείνω και μάλιστα θα έλεγα ότι θα έπρεπε να δοκιμάσουν όλοι οι Έλληνες αγρότες. Δεν θέλει πολλά, εγώ έβαλα πολλά, γιατί είχα τη δυνατότητα. 4 στρέμματα φτάνουν. Να δοκιμάσω, να δουν τι γίνεται. Και μετά, όσο πιο νέος είσαι, τόσο καλύτερα. Η ζήτηση που υπάρχει αυτή τη στιγμή παγκοσμίως, για την Ελλάδα δεν μιλάμε ακόμα, παγκοσμίως όμως, πριν από όταν το έβαλα εγώ το χωράφι ήταν το 5%. Κάλυπτε η παραγωγή το 5% της παγκόσμιας ζήτησης.